Πέρα παιδιά, τι κάνετε, με λένε Δημήτρη. Και σήμερα δεν θα κάνω ντροπή σε αυτό το κινητό που ήθελα να το κάνω, που είναι ήδη σπασμένο. Το έχω σπάσει έτσι με όλα αυτά. Θα κάνουμε, το κομπανίσω 3 φορές σε αυτή τη γωνία και άλλη 1 φορά εδώ πάνω. Και άλλες 2 φορές σε ένα από αυτά. Ένα σε αυτό, ένα σε αυτό. 3, 1, πάμε. Δεν έχει πάθει τίποτα, επειδή αυτό είναι. Επειδή έχω κομμενήσει πάρα πολλές φορές. Οκ, θα κάνουμε από κάτω. Από κάτω. Ωραία. 3, 2, 1. Επειδή είναι μεταλλικό και αυτό και έχει γωνία. Δεν παθαίνει τίποτα αυτό το κινητό, λοιπόν. Ω, παιδιά, ανοίγει η οθόνη. Αρχίζει και βγαίνει η οθόνη, μπρο. Περιμένετε να φέρω μία το φορτιστή, παιδιά. Γκάτα. Μπόμπα κλαντέλα, μπόμπα κλα. Λοιπόν, ωραία. Εδώ έβαλα το βάλω στο powerbank και τώρα βαριέμαι να το βάλω στη ρίζα. Ωραία. Ανοίγει. Όπα ρε. Τι έπαθε. Παιδιά, το σκότωσα. Μπορείτε να νιώσετε τις δονήσεις όμως. Παιδιά, δεν γίνεται να το σκότωσα. Νομίζω το σκότωσα. Έλα, δούλευε. Πριν από 2 λεπτά δούλευε τελείως. Ωραία, παιδιά, το σκότωσα. Θα πάω να κανονίσω τη θάψη του, γιατί κυριολεκτικά θα το θάψω. Το κινητό αυτό ήταν απίστευτο. Μάλιστα που δεν ήταν. Γιατί θα πάω να το θάψω, δεν ήξερα να το πηγαίνει τόσο πολύ. Άμα είστε καλά ή όχι, με νοιάζει όχι με λίγο. Με νοιάζει, λοιπόν. Να έχετε την υπόλοιπη μέρα σας καλή. Καλό απόγευμα, σας αποχαιρετώ.